7 παρενέργειες του να λες την αλήθεια σου. Έχεις απελευθερωθεί αφού πεις τη γνώμη σου, ακόμα κι αν ήταν άβολα. Αυτή η θαραλέα πράξη όχι μόνο σας απελευθερώνει, αλλά επιτρέπει επίσης σε όλους γύρω σας να αγκαλιάσουν τις δικές τους αλήθειες. Το κυματιστικό αποτέλεσμα της ειλικρίνειας σας έχει τη δύναμη να επηρεάσει τις σχέσεις, να δημιουργήσει βαθύτερες συνδέσεις και να επιταχύνει την αλλαγή, δείχνοντας ότι μία φωνή μπορεί να έχει σημαντικό αντίκτυπο. Το πρώτο όφελος από το να λέτε την αλήθεια σας είναι η σημαντική προσωπική θεραπεία. Εκφράζοντας τα βαθύτερα συναισθήματα και τις σκέψεις σας, απελευθερώνετε μια πλημμύρα καταπιεσμένων συναισθημάτων και στρες που, αν αφεθείτε ανεξέλεγκτα, μπορεί να καταστρέψει την ψυχική και συναισθηματική σας υγεία. Αυτή η πράξη αυτοέκφρασης είναι κάτι περισσότερο από το να ελευθερώνεις χώρο στην καρδιά σου. Πρόκειται επίσης για την αποκατάσταση της ισορροπίας στον ψυχισμό σας και την αποκατάσταση των τραυμάτων που η σιωπή έχει μόνο επιδεινώσει. Φανταστείτε να κουβαλάτε ένα μυστικό ή ανίποτο τραύμα για χρόνια, το βάρος του να συντρίβει το πνεύμα σας και να ρίχνει ένα συνεχές σκοτάδι στις μέρες σας. Όταν επιλέγετε να μοιραστείτε αυτή την ιστορία, για να εκφράσετε αυτή την κρυφή θλίψη, ξεκινάτε μια μεγάλη απελευθέρωση. Είναι παρόμοιο με το να αφήνεις κάτω ένα βαρύ φορτίο που κουβαλάς στους ώμους σου. Ξαφνικά, μπορείτε να αναπνέετε πιο εύκολα, να βλέπετε καλύτερα και να περπατάτε πιο ελαφριά. Η ανακούφιση είναι κάτι περισσότερο από συναισθηματική. Είναι τόσο σωματικό όσο και ψυχολογικό. Σκεφτείτε τον αντίκτυπο της τελικής αποκάλυψης μιας προσωπικής ιστορίας αποτυχίας ή προδοσίας που κρατήσατε μυστική λόγω ντροπής ή φόβου για κριτική. Μπορεί να ανησυχείτε μήπως είστε εκτεθειμένοι ή ευάλωτοι όταν λέτε την αλήθεια σας, αλλά η πράξη του ανοίγματος συχνά οδηγεί σε εκπληκτική υποστήριξη και κατανόηση από τους άλλους. Αυτή η σύνδεση όχι μόνο ανακουφίζει από τη μοναξιά, αλλά επικυρώνει επίσης τις εμπειρίες και τα συναισθήματά σας, δημιουργώντας ένα θεραπευτικό περιβάλλον στο οποίο μπορείτε να αρχίσετε να συμφιλιώνεστε με το παρελθόν. Επιπλέον, το να δηλώνεις την αλήθεια σου διαταράσσει τους τοξικούς βρόχους του εσωτερικού λόγου που μπορούν να επιδεινώσουν τον πόνο. Οι ιστορίες που λέτε στον εαυτό σας για τις ελλείψεις, τις τύψεις ή τις ανησυχίες σας μπορεί να είναι ακροτηριαστικές. Διατυπώνοντας αυτές τις σκέψεις, τις αντιμετωπίζετε και συχνά θα ανακαλύψετε ότι η επιρροή τους πάνω σας εξασθενεί με κάθε λέξη. Αυτή η αντιπαράθεση σας δίνει τη δυνατότητα να αμφισβητήσετε και να ξεπεράσετε δυσμενείς αντιλήψεις για τον εαυτό σας, ενώ τελικά χτίζετε μια πιο αισιόδοξη και συγχωρητική εσωτερική αφήγηση. Καθώς θεραπεύετε τον εαυτό σας μέσω αυτής της γενναίας έκφρασης, δίνετε προτεραιότητα στη συναισθηματική ειλικρίνεια στις σχέσεις σας. Αυτή η ειλικρίνεια μπορεί να εμπνεύσει και να ενθαρρύνει άλλους να εκφράσουν τις δικές τους αλήθειες, δημιουργώντας ενδεχομένως μια υποστηρικτική κοινότητα όπου η θεραπεία και η πρόοδος είναι αμοιβαία. Ως αποτέλεσμα, το να λέτε την αλήθεια σας δεν σας βοηθά απλώς να θεραπεύσετε. Φέρνετε τους άλλους σε έναν κοινό τόπο θεραπείας και μάθησης, καθιερώνοντας την πράξη ως πυλώνα της κοινής συναισθηματικής ανθεκτικότητας. Το δεύτερο όφελος από την έκφραση της αλήθειας σας είναι η προσέλκυση θετικών σχέσεων. Όταν επιλέγετε να είστε αυθεντικοί και ανοιχτοί σχετικά με τα συναισθήματα, τις ιδέες και τις εμπειρίες σας, στέλνετε ένα σαφές μήνυμα στον κόσμο για το ποιοι είστε και τι εκτιμάτε. Αυτή η αυθεντικότητα χρησιμεύει ως φάρος, προσελκύοντας ομοειδεάτες που όχι μόνο εκτιμούν την ειλικρίνειά σας, αλλά και μοιράζονται την ακεραιότητά σας. Σκεφτείτε αυτό. Κάθε φορά που εκφράζετε τις ειλικρινείς ιδέες ή τα συναισθήματά σας, δίνετε μια ματιά στον εσωτερικό σας εαυτό. Αυτό μπορεί να έχει σημαντική επιρροή σε μέρη όπου οι προσώψεις είναι συχνές, όπως επαγγελματικά περιβάλλοντα ή πλατφόρμες μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Η ειλικρίνειά σας ξεφεύγει από την επιφάνεια, προσεγγίζοντας ανθρώπους που αναζητούν βαθύτερες, πιο γνήσιες αλληλεπιδράσεις. Αυτοί οι άνθρωποι, κουρασμένοι από τα συνηθισμένα προσχήματα, θα τραβήξουν την ειλικρίνειά σας, θεωρώντας την ως μια πνοή νέου αέρα. Για παράδειγμα, μπορείτε να συζητήσετε με ειλικρίνεια έναν αγώνα που αντιμετωπίσατε όταν ξεπεράσατε προσωπικές ανησυχίες ή μια δύσκολη απόφαση ζωής που έπρεπε να πάρετε. Τέτοιες παραδοχές μπορεί να κάνουν μερικούς ανθρώπους να νιώθουν άβολα, αλλά θα συνδεθούν πραγματικά με άλλους που είχαν παρόμοιες προκλήσεις ή που θαυμάζουν τη γενναιότητα που απαιτείται για να είσαι ευάλωτος. Αυτοί είναι οι άνθρωποι που πιθανότατα θα γίνουν σημαντικοί χαρακτήρες στη ζωή σας
φίλοι, μέντορες ή συνεργάτες, που όχι μόνο καταλαβαίνουν το ταξίδι σας, αλλά και σας υποστηρίζουν και σας ενθαρρύνουν. Η γνησιότητά σας δημιουργεί εμπιστοσύνη, η οποία είναι θεμελιώδες συστατικό κάθε μεγάλης σύνδεσης. Όταν οι άλλοι συνειδητοποιούν ότι δεν φοβάστε να εκφράσετε τον πραγματικό σας εαυτό, είναι πιο πιθανό να ανταποδώσουν, με αποτέλεσμα έναν ενάρετο κύκλο ανοιχτής επικοινωνίας και αμοιβαίας ειλικρίνειας. Αυτή η δυναμική είναι κρίσιμη για την ανάπτυξη μακροχρόνιων σχέσεων που βασίζονται σε αληθινές συναισθηματικές και πνευματικές ανταλλαγές και όχι σε επιφανειακές συνδέσεις. Το να είστε ειλικρινείς δημιουργεί επίσης μία βάση για τους τύπους συνδέσεων που θέλετε να προωθήσετε. Προσελκύετε ανθρώπους που όχι μόνο αισθάνονται άνετα, αλλά και πρόθυμοι να αλληλεπιδράσουν με κάποιον που αποπνέει ακεραιότητα και αυθεντικότητα. Αυτό όχι μόνο αυξάνει τον αριθμό των σχέσεών σας, αλλά βελτιώνει και την ποιότητά τους, διασφαλίζοντας ότι η κοινωνική και επαγγελματική σας κύκλη είναι γεμάτοι με άτομα που προσφέρουν αξία στο ταξίδι της ζωής σας. Έτσι, όταν αγκαλιάζετε και λέτε την αλήθεια σας, καταφέρνετε περισσότερα από το να εκφράζεστε. Χτίζετε έναν μαγνήτη που προσελκύει τους πιο συμβατούς και υποστηρικτικούς ανθρώπους στη ζωή σας. Αυτές οι σχέσεις, που βασίζονται στον αμοιβαίο σεβασμό και την αυθεντικότητα, είναι συχνά οι πιο διαρκείς και ανταποδοτικές, εμπλουτίζοντας τη ζωή σας με τρόπους που οι επιφανειακοί δεσμοί δεν μπορούν. Η τρίτη παρενέργεια του να λέτε την αλήθεια σας είναι η αύξηση των προσωπικών σας δονήσεων. Όταν εκφράζετε τακτικά την ειλικρίνειά σας, δεν συνδέεστε μόνο. Ανεβάζετε επίσης τη δονητική σας ενέργεια σε υψηλότερη συχνότητα. Αυτή η ευθυγράμμιση προσελκύει περισσότερα από αυτά που αντιχούν με τον αληθινό σας εαυτό στη ζωή σας, συμπεριλαμβανομένων συγχρονισμών και ευκαιριών που ταιριάζουν ακριβώς στις επιθυμίες και τις προθέσεις σας. Σκεφτείτε πότε ξεκινήσατε για πρώτη φορά να διατυπώνετε ανοιχτά τους στόχους σας. Είτε αυτή είναι επαγγελματική, προσωπική ή το είδος των συνδέσεων που θέλετε να δημιουργήσετε. Κάθε φορά που εκφράζετε αυτές τις αλήθειες, στέλνετε ένα σαφές και ισχυρό σήμα στον κόσμο. Αυτό δεν είναι απλώς μια μεταφορά. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας ενεργητικής και σκόπιμης απήχησης που προσελκύει τις καταστάσεις και τους ανθρώπους που μπορούν να κάνουν αυτά τα όνειρα πραγματικότητα. Για παράδειγμα, αποκαλύπτοντας την επιθυμία σας να ξεκινήσετε μια επιχείρηση, μπορεί ξαφνικά να συνδεθείτε με έναν πιθανό μέντορα ή συνεργάτη που αναζητά κάποιον σαν εσάς. Αυτός ο συγχρονισμός της δονητικής σας ενέργειας μέσω της αφήγησης της αλήθειας δημιουργεί ένα περιβάλλον στο οποίο η συγχρονικότητα γίνεται συνηθισμένη. Πρόκειται για εκδηλώσεις ή συναντήσεις που φαίνονται τυχαίες, αλλά είναι εξαιρετικά επίκαιρες και σχετικές με τις ανάγκες ή τις απορίες σας. Για παράδειγμα, μπορεί να συναντήσετε ένα άρθρο ή ένα βιβλίο που αντιμετωπίζει την ακριβή πρόκληση με την οποία έχετε παλέψει, ή μπορεί να συναντήσετε κάποιον που έχει τη σωστή λύση σε ένα πρόβλημα που έχετε μιλήσει δυνατά. Αυτοί οι συγχρονισμοί δεν συμβαίνουν τυχαία. Ελκύονται από τη διάβγεια και τη δύναμη της δονητικής σας ενέργειας, την οποία έχετε βελτιώσει μέσω της αφοσίωσής σας στο να ζείτε αληθινά. Η δονητική σας ενέργεια όχι μόνο προσελκύει θετικές πιθανότητες, αλλά και αποθεί αυτές που δεν σας εξυπηρετούν πλέον. Αυτό μπορεί να είναι εμφανές στον τρόπο με τον οποίο ορισμένες σχέσεις και καταστάσεις μπορεί να διαλυθούν οργανικά, δημιουργώντας χώρο για πιο ουσιαστικές εμπειρίες που αντικατοπτρίζουν καλύτερα την αυξημένη κατάστασή σας. Είναι μια συνεχής διαδικασία κάθαρσης και έλξης που καθοδηγείται από την ειλικρίνειά σας. Καλωσορίζοντας και λέγοντας την αλήθεια σας, καταφέρνετε περισσότερα από το να προωθείτε απλώς τη διαφάνεια. Απελευθερώνετε μια δυναμική δύναμη που αναδιαμορφώνει την τροχιά της ζωής σας. Αυτή η δύναμη βελτιώνει την ικανότητά σας να προσελκύετε και να αναγνωρίζετε τις ευκαιρίες και τις σχέσεις που θα σας οδηγήσουν προς τα εμπρός, προς το μέγιστο των δυνατοτήτων σας. Συνεχίστε να λέτε την αλήθεια σας και παρακολουθήστε καθώς ο κόσμος ευθυγραμμίζεται με τις μεγαλύτερες δονήσεις σας, παρέχοντάς σας εμπειρίες και σχέσεις που αντικατοπτρίζουν τους βαθύτερους στόχους και τις πεποιθήσεις σας. Η τέταρτη παρενέργεια της έκφρασης της αλήθειας σας είναι ότι προκαλεί κυματιστικά φαινόμενα που εξαπλώνονται πολύ πέρα από τους άμεσους κοινωνικούς σας κύκλους και στον ευρύτερο κόσμο. Κάθε φορά που στέκεστε στην αλήθεια σας, προσθέτετε ένα βότσαλο στον τεράστιο ωκεανό της παγκόσμιας συνείδησης. Αυτή η φαινομενικά ασήμαντη και προσωπική πράξη στέλνει κυματισμούς προς τα έξω, αγγίζοντας πολλές ζωές με τρόπους που μπορεί να μην παρατηρήσετε ποτέ. Σκεφτείτε τον αντίκτυπο μιας στιγμής ειλικρίνειας που γνωστοποιείται δημόσια
όπως μια προσωπική αποκάλυψη στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή μια απλή αποκάλυψη σε μια εκδήλωση δημόσιας ομιλίας. Αν και αυτή η πράξη ευπάθειας είναι προσωπική για εσάς, μπορεί να έχει ισχυρό αντίκτυπο στους άλλους. Υποστηρίζει τις σκέψεις και τα προβλήματά τους, βοηθώντας τους να αποδεχτούν και να εκφράσουν τη δική τους πραγματικότητα. Η τόλμη σας γίνεται φάρος που φανερώνει έναν τρόπο που οι άλλοι μπορεί να φοβήθηκαν πολύ να ακολουθήσουν. Για παράδειγμα, συζητάτε δημόσια για την υπέρβαση ενός προσωπικού ζητήματος με την ψυχική υγεία. Αυτή η παραδοχή, ειδικά αν προέρχεται από ένα μέρος δύναμης και ανάκαμψης, μπορεί να προσφέρει ελπίδα και σύνδεση σε όσους αντιμετωπίζουν παρόμοιες προκλήσεις. Η απόφαση ενός ατόμου να λάβει θεραπεία ή να ξεκινήσει τη δική του συζήτηση για την ψυχική υγεία μπορεί να σχετίζεται άμεσα με τη διαφάνεια σας. Έτσι, η προσωπική σας πράξη της αλήθειας έχει πλέον επεκταθεί σε μια ευρύτερη συζήτηση με την ικανότητα να επηρεάζετε τις δημόσιες απόψεις και να μειώνετε το στίγμα γύρω από τέτοια κρίσιμα θέματα. Η αλήθεια σας έχει μια δονητική ποιότητα που αντυχεί με συμπαντικές δυνάμεις που προάγουν την αυθεντικότητα και το άνοιγμα. Καθώς περισσότεροι άνθρωποι συντονίζονται σε αυτήν τη συχνότητα, είναι δυνατή μια παγκόσμια αλλαγή προς μεγαλύτερη ειλικρίνεια. Η κοινοτική ενέργεια μετατοπίζεται, μακριά από την προσποίηση και τη στάση και προς την αληθινή επαφή σε όλα τα επίπεδα της κοινωνίας. Όταν λες την αλήθεια σου, δεν αλλάζεις απλώς την ιστορία σου. Συμβάλλετε σε μια κοσμική αλλαγή. Τα λόγια και οι πράξεις σας γίνονται μέρος μιας μεγαλύτερης ιστορίας, υφαίνοντας τις ζωές ανθρώπων που μπορεί να μην συναντήσετε ποτέ, αλλά που επωφελούνται από την ειλικρίνειά σας. Πυροδοτείτε ένα κύμα μετασχηματισμού που κάνει τον κόσμο πιο ειλικρινή και ανοιχτό μέρος, δείχνοντας ότι η προσωπική εξέλιξη είναι ουσιαστικό συστατικό της παγκόσμιας προόδου. Υπό αυτή την έννοια, η αλήθεια σας δεν είναι πλέον απλώς δική σας. Είναι ένας κοινοτικός φάρος που φωτίζει την πορεία προς τη συλλογική χειραφέτηση και την καλύτερη κατανόηση σε όλο τον κόσμο. Το τελικό όφελος από την έκφραση της αλήθειας σας είναι η βαθιά ικανότητα να ενθαρρύνετε τους άλλους να επιλέξουν το θάρρος και την ειλικρίνεια στη ζωή τους. Όταν επιλέγετε να μοιραστείτε τον αυθεντικό σας εαυτό, κάνετε περισσότερα από απλά να επικοινωνήσετε την πραγματικότητά σας. Δίνετε επίσης ένα ισχυρό παράδειγμα που μπορεί να εμπνεύσει άλλους να ακολουθήσουν το παράδειγμά τους. Πρόκειται για αληθινή ηγεσία, όχι μόνο για επιρροή. Φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε ένα πάρτι, λέτε σε φίλους ή συγγενείς για μια τεράστια αλλαγή που έχετε κάνει, όπως να αφήσετε μια ασφαλή θέση για να κυνηγήσετε ένα πάθος που αισθάνεστε πιο συνδεδεμένο με τον αυθεντικό σας εαυτό. Καθώς μιλάτε, τα μάτια σας φωτίζονται από την ευχαρίστηση να επιδιώκετε αυτό που πραγματικά σας συγκινεί και η φωνή σας αντυχεί με τον ενθουσιασμό κάποιου που απελευθερώθηκε από τους δεσμούς της συμμόρφωσης. Αυτό είναι κάτι περισσότερο από μια προσωπική ιστορία. Είναι μια πραγματική αναπαράσταση του θάρρους και της αυθεντικότητας στη δράση. Σκεφτείτε έναν φίλο στο κοινό που παλεύει με τη δική του δυσαρέσκεια σε μια δουλειά που δεν τον ικανοποιεί, αλλά φοβήθηκε πολύ να κάνει μια αλλαγή. Κάτι κινείται μέσα τους καθώς σε παρακολουθούν και ακούν την αφήγησή σου. Φυτρώνει το μικρόβιο του θάρρους που τόσο καιρό ήταν αδρανές. Εμπνευσμένοι από το παράδειγμά σας, αρχίζουν να σκέφτονται την ιδέα ότι και αυτοί θα μπορούσαν να πάρουν μια παρόμοια απόφαση. Η αλήθεια σας γίνεται καταλύτης τόσο για συζήτηση όσο και για δράση. Αυτή η έμπνευση εκτείνεται πέρα από το να κάνει κανείς σημαντικά άλματα στην εργασία ή την προσωπική του ζωή. Εμπνέει επίσης μικροσκοπικές καθημερινές αλληλεπιδράσεις. Όταν οι άλλοι μαρτυρούν ότι ζεις αληθινά, αντιμετωπίζεις τα προβλήματά σου με ακεραιότητα και δεν αποφεύγεις τις άβολες αλήθειες, τους δίνετε σιωπηρή άδεια να κάνουν το ίδιο. Το παράδειγμά σας ενθαρρύνει τους άλλους να εκφράσουν τις σκέψεις τους, να υπερασπιστούν τον εαυτό τους ή να αναζητήσουν βοήθεια, όλα αυτά που μπορεί να τα είχαν αποφύγει στο παρελθόν λόγω φόβου ή αβεβαιότητας. Η αλήθεια σας έχει ένα κυματιστικό αποτέλεσμα, εξαπλώνεται προς τα έξω για να επηρεάσει τις ζωές των άλλων με απρόβλεπτους αλλά πάντα υπέροχους τρόπους. Δεν εμπνέεται από οδηγίες ή συμβουλές, αλλά από το παράδειγμα. Προωθεί ένα περιβάλλον στο οποίο το θάρρος και τα ειλικρίνεια όχι απλώς εκτιμώνται, αλλά αντιγράφονται και η ευαλωτότητα δεν θεωρείται πλέον ως ελάττωμα, αλλά ως τεράστια δύναμη. Με αυτόν τον τρόπο, το να λες την αλήθεια σου όχι μόνο σε αλλάζει, αλλά και μεταμορφώνει το περιβάλλον σου. Αναπτύσσει μια κουλτούρα στην οποία η αυθεντικότητα δεν είναι απλώς ανεκτή, αλλά ενθαρρύνεται,
δημιουργώντας μια κοινωνία στην οποία οι άνθρωποι αισθάνονται εξουσιοδοτημένοι να ανακαλύψουν τις δικές τους αλήθειες. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της ειλικρίνειας σας, ένα διαρκές αποτέλεσμα που αναδιαμορφώνει όχι μόνο τη ζωή σας, αλλά και τις ζωές των ανθρώπων γύρω σας. Το έκτο όφελος της έκφρασης της αλήθειας σας είναι μια ισχυρή αίσθηση ενδυνάμωσης και αρμονίας που έρχεται με την αυθεντική ζωή. Όταν επιλέγετε να ζήσετε μια ζωή σύμφωνα με τον εσωτερικό σας εαυτό, κάθε απόφαση και ενέργεια συνδέεται με μια βαθύτερη πτυχή αυτού που είστε, με αποτέλεσμα μια αρμονική ύπαρξη που δεν είναι μόνο ουσιαστική, αλλά και βαθιά ανταμείβοντας. Σκεφτείτε πότε αποφασίζετε να ευθυγραμμίσετε την εργασία σας με τα πάθη σας, αντί να ακολουθήσετε μια πορεία που καθορίζεται από τις κοινωνικές προσδοκίες ή τους οικονομικούς περιορισμούς. Αυτή η κρίσιμη απόφαση μπορεί να φαίνεται τρομακτική στην αρχή, φορτωμένη, με αβεβαιότητα και ρίσκο. Ωστόσο, καθώς προχωράτε σε αυτή τη νέα ευθυγράμμιση, κάθε μέρα αποκτά μεγαλύτερη σημασία. Η εργασία δεν είναι πλέον υποχρέωση, αλλά μάλλον μια χαρούμενη έκφραση των ενδιαφερόντων και των ικανοτήτων σας. Αυτή η ευθυγράμμιση σας γεμίζει ενέργεια και χαρά, γνωρίζοντας ότι η επαγγελματική σας ζωή είναι μια αντανάκλαση του γνήσιου εαυτού σας. Αυτή η ενδυνάμωση εκτείνεται πέρα από τις επαγγελματικές επιλογές. Έχει αντίκτυπο στις σχέσεις σας, στα χόμπι σας, ακόμα και στις καθημερινές σας συνήθειες. Εξετάστε το ενδεχόμενο να εκφράσετε τις σκέψεις σας με ειλικρίνεια, να θέσετε όρια που σέβονται την ευημερία σας ή να ασχοληθείτε με χόμπι που πραγματικά σας ενδιαφέρουν και όχι εκείνα που είναι δημοφιλή ή αποδεκτά από τους άλλους. Αυτές οι αποφάσεις μπορεί να είναι δευτερεύουσες, ωστόσο είναι ουσιαστικές πράξεις αυθεντικότητας που ενισχύουν την αίσθηση της αυτοεκτίμησης και της προσωπικής σας ακεραιότητας. Το να ζεις με ειλικρίνεια αποφεύγει επίσης την εξαντλητική προσπάθεια διατήρησης μιας πρόσωψης ή λήψης αποφάσεων που ωφελούν τους άλλους με το τίμημα της δικής σου ευτυχίας. Αυτή η γνησιότητα προσφέρει τεράστια ανακούφιση, απελευθερώνοντάς σας από τους δεσμούς της προσποίησης και των προσδοκιών. Δεν αισθάνεστε πλέον υποχρεωμένοι να διαμορφώσετε τον εαυτό σας σε σχήματα που ταιριάζουν με τα καλούπια των άλλων, αλλά αντίθετα επιλέγετε να ζήσετε τη ζωή σας με τρόπο που είναι φυσικός για εσάς. Αυτή η ευθυγράμμιση του εσωτερικού και του εξωτερικού σας κόσμου μειώνει το άγχος και προάγει την ευχαρίστηση της ζωής, καθώς κάθε πτυχή της ζωής σας αρχίζει να αντανακλά την αληθινή σας φύση. Αυτός ο ειλικρινής τρόπος ζωής ενθαρρύνει τις στενότερες σχέσεις με τους άλλους. Οι άνθρωποι έλκονται από τον ειλικρινή χαρακτήρα σας, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται σχέσεις που βασίζονται στη γνήσια κατανόηση και τον αμοιβαίο σεβασμό. Αυτοί δεν είναι οι επιφανειακοί δεσμοί που προκύπτουν από κοινές συνθήκες ή ευκολίες, αλλά μάλλον βαθείς δεσμοί που σχηματίζονται μέσω της αναγνώρισης και της εκτίμησης ο ένας του αληθινού εαυτού του άλλου. Το να ζεις πραγματικά σε ενδυναμώνει με τρόπους που ξεπερνούν την προσωπική απόλαυση. Προωθεί μια ζωή που είναι άφθονη, δυναμική και στενά συνδεδεμένη. Δεν υπάρχεις απλώς. Ακμάζεται σε μια ζωή που τιμά και αντιπροσωπεύει την πραγματική σας φύση. Αυτή είναι η απόλυτη ελευθερία, η βαθιά ικανοποίηση του να είσαι ασύστολα ο εαυτός σου. Το έβδομο πλεονέκτημα του να δηλώνεις την αλήθεια σου είναι ότι σου επιτρέπει να εκφραστείς καλύτερα. Καθώς αισθάνεστε πιο άνετα να εκφράσετε τις σκέψεις και τα συναισθήματά σας, η επικοινωνία σας θα γίνεται πιο ανοιχτή και εκφραστική. Αυτή η μετάβαση δεν επηρεάζει μόνο τον τρόπο με τον οποίο συνδέεστε με τους άλλους, αλλά ενισχύει επίσης τη σχέση σας με τον εαυτό σας, αναπτύσσοντας μια ισχυρή αίσθηση αυτοπεποίθησης που διαπερνά όλες τις πτυχές της ζωής σας. Σκεφτείτε πόσο συχνά έχετε καταπιέσει τις γνήσιες ιδέες σας ή έχετε μετριάσει τα συναισθήματά σας για να ανταποκριθείτε στις προσδοκίες των άλλων. Κάθε φορά που κλείνεις τη φωνή σου, ένα μικρό κομμάτι της ταυτότητάς σου σβήνει στο βάθος. Σκεφτείτε την απελευθέρωση που προέρχεται από την επιλογή να πείτε την αλήθεια σας. Αυτή η απόφαση σας επιτρέπει να εκφραστείτε πλήρως και άφοβα, είτε δίνετε μια αντιδημοφιλή γνώμη σε μια συνάντηση, είτε μιλάτε για τις φιλοδοξίες σας, είτε επικοινωνείτε τις απαιτήσεις σας σε μια σχέση. Όσο περισσότερο εξασκείτε αυτήν την ελεύθερη έκφραση, τόσο πιο φυσική γίνεται, αλλάζοντας όχι μόνο τον τρόπο επικοινωνίας σας, αλλά και τον τρόπο ύπαρξης σας στον κόσμο. Αυτή η μεγαλύτερη εκφραστικότητα έχει ως αποτέλεσμα μία σειρά πλεονεκτημάτων. Σε επαγγελματικές καταστάσεις, η σαφής και διεκδικητική επικοινωνία σας κερδίζει σεβασμό και αναγνώριση από τους συναδέλφους και τους ανωτέρους που εκτιμούν την απλή προσέγγιση και τις νέες ιδέες σας. Στις προσωπικές αλληλεπιδράσεις,
Η ειλικρίνεια ενισχύει τους δεσμούς, ενισχύοντας την αμοιβαία κατανόηση και εμπιστοσύνη. Επιπλέον, καθώς νιώθετε πιο άνετα να εκφράσετε τον πραγματικό σας εαυτό, ο φόβος σας να σας κρίνουν μειώνεται. Αυτή η αυτοπεποίθηση σας δίνει τη δυνατότητα να πλοηγήσετε πιο ομαλά στις κοινωνικές συναντήσεις, χωρίς τη συνεχή ανησυχία για το πώς σας θεωρούν. Ενδιαφέρεστε λιγότερο για τη συμμόρφωση με τις πολιτιστικές συμβάσεις και επικεντρώνεστε περισσότερο στο να είστε πιστοί στις δικές σας ιδέες και πεποιθήσεις. Επιπλέον, αυτή η αυξημένη αυτοέκφραση χρησιμεύει ως ένας αυτοενισχυόμενος κύκλος. Κάθε θετική εμπειρία του να είσαι ανοιχτός και κατανοητός σε παρακινεί να μοιραστείς περισσότερο τον εαυτό σου. Αυτό που ξεκίνησε ως μια συνειδητή προσπάθεια να είσαι γνήσιος γίνεται φυσικό μέρος αυτού που είσαι, ενός ατόμου που δεν φοβάται να εκφράσει τις ιδέες και τα συναισθήματά του. Έτσι, το να λέτε την αλήθεια σας κάνει περισσότερα από το να σας απελευθερώνει από τους περιορισμούς της συμμόρφωσης. Σας επιτρέπει να εκφράζεστε πιο ελεύθερα και με αυτοπεποίθηση. Γίνεσαι φάρος αυθεντικότητας, παρακινώντας τους άλλους να ανακαλύψουν τις δικές τους φωνές, όπως ακριβώς έκανες εσύ. Αυτή η μεταμόρφωση περιλαμβάνει περισσότερα από το λόγο. Έχει να κάνει με το να ζεις πλήρως, με τη γενναιότητα να εκφράσεις κάθε πτυχή της μοναδικής σου προσωπικότητας. Από την επιδιόρθωση των προσωπικών ουλών και την προσέλκυση υγιών σχέσεων μέχρι την ανύψωση της δονητικής σας ενέργειας, την έμπνευση άλλων, τη βελτίωση της έκφρασης του εαυτού σας και πολλά άλλα, το να είστε ειλικρινείς επηρεάζει τη ζωή σας με εκπληκτικούς τρόπους. Το να λέτε την αλήθεια σας κάνει περισσότερα από τον καθαρισμό του αέρα, ανοικοδομεί τη ζωή σας με βάση την αυθεντικότητα. Σας επιτρέπει να ζείτε αυθεντικά, συνδέει την εξωτερική σας πραγματικότητα με τις εσωτερικές σας πεποιθήσεις και ενισχύει βαθύτερες συνδέσεις με όσους μοιράζονται τον αυθεντικό σας εαυτό. Αυτό το ταξίδι, ενώ είναι γεμάτο δυσκολίες και τροτά σημεία, τελικά οδηγεί σε μια πιο γεμάτη ζωή. Κάθε πράξη ειλικρίνειας όχι μόνο σε απελευθερώνει, αλλά δίνει και στους άλλους το κουράγιο να αντιμετωπίσουν τις δικές τους αλήθειες. Έχετε δει πώς το να αγκαλιάζετε την αυθεντικότητά σας μπορεί να διαταράξει τα παλιά μοτίβα, να οθήσει τα λιμνάζοντα νερά και να αποκαλύψει νέα μονοπάτια, όχι μόνο για εσάς, αλλά και για τους ανθρώπους γύρω σας. Η αλήθεια σας έχει την ικανότητα να γκρεμίζει εμπόδια, να ανοίγει πόρτες και να δημιουργεί γέφυρες. Δημιουργεί ένα περιβάλλον στο οποίο οι γνήσιες σχέσεις αντικαθιστούν τις ρηχές ανταλλαγές και η βαθιά γνώση αντικαθιστά τη συμμετοχή σε επίπεδο επιφάνειας. Τώρα, σας προσκαλώ να εφαρμόσετε αυτήν την κατανόηση στον έξω κόσμο. Μοιραστείτε τις αληθινές σας ιστορίες για το πώς το να μιλήσετε άλλαξε τη ζωή σας, επηρέασε τους άλλους ή μεταμόρφωσε τις σχέσεις σας. Σκεφτείτε τον τεράστιο αντίκτυπο που μπορεί να έχει η μοναδική σας φωνή σε έναν κόσμο που συχνά εκτιμά τη συμμόρφωση πάνω από την αυθεντικότητα. Αποδεχτείτε τη δυσφορία που συνεπάγεται το να είστε ειλικρινείς, κατανοώντας ότι κάθε δύσκολη στιγμή είναι ένα βήμα προς μεγαλύτερη προσωπική απελευθέρωση και συλλογική φώτιση. Επιτρέψτε στην αλήθεια σας να χρησιμεύσει και ως ασπίδα και ως φως, προστατεύοντας την ακεραιότητά σας, ενώ παράλληλα βοηθάτε τους άλλους στο ταξίδι τους να ανακαλύψουν και να επικοινωνήσουν τη δική τους πραγματικότητα. Ένα ταξίδι χιλιάδων μιλίων ξεκινά με ένα βήμα. Κάντε αυτό το βήμα σήμερα, όχι μόνο για τον εαυτό σας, αλλά για τα απεριόριστα κύματα αλλαγής που θα προκύψουν από μία και μόνο πράξη θάρρους. Πείτε την αλήθεια σας, ζήστε την αλήθεια σας και δείτε την αλλαγή του κόσμου γύρω σας.